Οδηγώντας από την κομμόπολη του Λούρου Πρέβεζας προς το δάσος του Αγίου Βαρνάβα με την ομώνυμη εκκλησία, η απόσταση είναι 1 χιλιόμετρο. Το τοπίο είναι πανέμορφο, καταπράσινο. Το ίδιο και το δάσος μέσα, με πλούσια βλάστηση, με πολλές ποικιλίες δέντρων, με χλωρίδα και πανίδα. Ένα μέρος να ξεκουραστεί ο επισκέπτης, να χαλαρώσει, με την παιδική χαρά και με ένα πανέμορφο εκκλησάκι στο κέντρο του δάσους, στη μέση του, το ομώνυμο του Αγίου Βαρνάβα που χρονολογείται από τον 10ο μετά Χριστόν αιώνα. Στο ιερό του ναού σώζονται μερικές παλιές τοιχογραφίες, αγιογραφίες που ένα μεγάλο μέρος τους έχει καταστραφεί κυρίως από την υγρασία. Πολύ κοντά στην περιοχή αυτή, στο δάσος του Αγίου Βαρνάβα, μπορεί κάποιος να συναντήσει τον ποταμό Λούρο, ο οποίος εκβάλλει στον Αμβρακικό κόλπο. Ένας μικρός παραπόταμος περνάει στην περιοχή του δάσους και χύνεται στον Λούρο ποταμό. Στη γύρω περιοχή, 2 βουνά συναντάει το βλέμμα μας, τον Βαλαωρίτη στα βόρεια και το όρος Ζάλογκο, το ιστορικό όρος Ζάλογκο στα δυτικά. Έτσι λοιπόν το δάσος του Αγίου Βαρνάβα και η γύρω περιοχή είναι ένα σημείο, ένας τόπος που αξίζει κανείς να επισκεφτεί για τις κρυμμένες και φανερές ομορφιές του.